το δικό μας χωριάτικο ψωμί. Γεια σου! Στο ταψί δεν μ' αρέσει να βάζω λάδι. Έχω το φρεσκαρισμένο προζύμι και το ξαναφρεσκάρω άλλη μια φορά προσθέτοντας λίγο νερό και λίγο αλεύρι. Ανακατεύω, δεν πρέπει να είναι πολύ σφιχτό αλλά ούτε και αραιό, όπως το βλέπεις στο βίντεο. Το πόσο γρήγορα και το πόσο θα φουσκώσει παίζει ρόλο η θερμοκρασία του δωματίου αλλά και το πόσο δυνατό είναι το προζύμι. 3 ώρες μετά γίνεται όπως το βλέπεις στις εικόνες. Στη συνέχεια διαλύω 2 κουταλιές της σούπας αλάτι ψηλό στο νερό και το ρίχνω στο προζύμι. Όλο αυτό το ρίχνω στο κοσκινισμένο αλεύρι, το οποίο αλεύρι είναι 7 κιλά και το νερό είναι 3,5 με 4 λίτρα. Μπορεί να χρειαστείς και λίγο περισσότερο. Το νερό καλό είναι να είναι χλιαρό, όχι καυτό. Ζυμώνω το ψωμί. Όσο περισσότερο αλεύρι έχει, τόσο πιο δύσκολα ζυμώνεται. Αφού το ζυμώσω, το αφήνω στη λεκάνη να φουσκώσει. Περίπου για 3 ώρες, ανάλογα πάντα τη θερμοκρασία του χώρου. Μετά θα το χωρίσω και θα το βάλω στα ταψιά. Θα μπορούσα να είχα πάει κατευθείαν σε αυτό το βήμα, να το βάλω κατευθείαν στα ταψιά. Όμως έτσι γίνεται καλύτερο, γιατί φουσκώνει καλύτερα. Πριν το βάλω στα ταψιά, τα βρέχω με ένα βρεμένο χαρτί ή πανί και πασπαλίζω αλεύρι. Θα μπορούσα να έβαζα λάδι, όμως προσωπικά δεν μου αρέσει ιδιαίτερα και επίσης λερώνονται και τα ταψιά. Αυτό το ψωμί γίνεται βαρύ, χορταστικό, με διαφορετική γεύση, πιο σφιχτό. Φυσικά μπορείς να το κάνεις και με αλεύρι ολικής. Το σκεπάζω και το αφήνω να φουσκώσει. Και τώρα που είναι έτοιμο, το φουρνίζω. Στον ηλεκτρικό, στον ξυλό φουρνό, στη σόπα, όσοι έχουνε. Έχεις δοκιμάσει ποτέ σου τέτοιο ψωμί? Γράψε μου στα σχόλια. Εδώ ο δικός μας φούρνος κάκι αρκετά και άρπαξε από επάνω. Εγώ προτιμώ να είναι πιο άσπρο το ψωμί. Παλαιότερα καθάριζαν τις τάχτες, τα κάρβουνα όλα και έβαζαν το ψωμί κάτω στο φούρνο χωρίς το ταψί. Είχε άλλη γεύση, άλλη μυρωδιά. 40 χρόνια η μαμά μου ανανεώνει το προζύμι. Εδώ και αρκετά χρόνια όμως άρχισε να το αποξηραίνει για μεγαλύτερη ευκολία και παρατήρησε πως το ψωμί που γίνεται από αποξηραμένο προζύμι είναι πιο αφράτο. Μπορείς να με βρεις στα social, Instagram, TikTok, Facebook. Κοινοποίησε το βίντεο στους δικούς σου φίλους, ώστε να το δουν κι άλλοι, για να χαρεί ο αλγόριθμος, να χαρώ κι εγώ. Μην ξεχάσεις να μου κάνεις like και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.